Σας παρουσιάζουμε σήμερα το Fame Story 8 με εκλεκτούς καλεσμένους. Να ευχαριστήσουμε καταρχήν την σκηνοθέτη μας Μαρία Ελνακίδου, τον οπερατέρ μας Σταύρο Πασβάντη και τέλος τον DJ Tiesto Αντώνη. Καταρχήν να παρουσιάσουμε έναν τους εκλεκτούς της Επιτροπής μας. Καταρχήν την Πανούλα μας, Παναγιώτης Ντούγιας, εκλεκτή του χώρου της δημοσιογραφίας και την πολιτική δημοσιογραφία. Εμένα εδώ παρακαλώ. Συνεχίζουμε με τον Μακ Ζούρα, ο οποίος θα προσέλθει με ένα φοβερό του Νίκου Εφταξία παλτό. Προχωρήστε παρακαλώ. Συγχαρητήρια στην Παναγιώτη. Και τέλος, μία αρνητική παρουσία στον χώρο της Επιτροπής, ο Γιαννάκης Μπερφίλιος, του Μάρκη Λουνίστα και κάθε ντύσιμο Μιχέσο. Καθίστε παρακαλώ. Κάτσε μωρή ψωνάρα. Κάτσε. Εμένα βγάζετε παρακαλώ παιδιά μου εδώ πέρα. Εδώ, εμένα βγάζουμε, εμένα. Έτσι μπράβο. Συνεχίζουμε με τις παρουσίες των παιχτών μας. Αρχίζουμε με το ωραίο τραγούδι Going Through από τον Γιάννη Παλογιάννη και Βαγγέλη Μανουσάκη, γυναίκες. Χειροκρότημα, ρε. Συγχαρητήρια. Μπράβο, καλή επιτυχία. Tiesto Αντώνη, σε 2 δεύτερα είμαστε έτοιμοι. Και εν μέση παρουσιαστή. Αρχίζουμε. Άντε φίλε Αντώνη, 10 ώρες. Πάρα play. Και εσύ ρε. Και εγώ. Μαρία. Σταμάτησε. Going through your mind. Και εδώ, Κάτσε, παιδιά. Είναι το πάνω οι γυναίκες που κουλούνται σωστά. Άλλοι νομίζουν ότι τα πάνε καλά, αλλά δεν έχουν λεπτά, άλλοι δεν έχουν μπροστά. Ασταμάτητα. Τελειώνεται! Λίγους και τεχνάματα, έχω φτάσει εκεί την ευάλωτη στιγμή. Έχουμε πιάσει κορυφή, και μην θέλουμε πολύ. Που δεν είναι σχετική, ασχετική, αφατή, που καυτή. Αν ακόμα κρυμόνια στα καλύτερα, σαν δεν έκανα κάτι εδώ και χρόνια. Πολλά, καλά, για λεφτά, μωρά. Ανεβάζουν το λίπητο, είναι το ράφο ανίκητο. Ξέρω τι σου λίπητο, σκέφτομαι το αλήθικο. Είναι πολλές, πάρα πολλές, αλλά ποτέ δεν είναι αρκετές. Είναι το σήμερα το αύριο και δεν θες με τη ζωή σου μόνο αυτές. Γυναίκες τριγύρω πολλές, πάρα πολλές, αλλά ποτέ δεν είναι αρκετές. Είναι το σήμερα το αύριο και δεν θες με τη ζωή σου μόνο αυτές. Είστε μαλάκες, ρε. Μοιάζει να είναι φαινόμενο, δεν αλλάζει περιεχόμενο. Δημοσθένη, έλα εδώ. Θα το βγάλεις αυτό. Δεν το πιστεύω, ρε παιδιά, τώρα. Σε δονάζει το υφλανόμενο. Τι ηλίθεια. Μέσα φωτιά και πάλι φλεγόμενο. Έστω να πιω το συνέχωνο πόλεμο. Περμένω για πανελεγόμενο. Τις επόμενες γόμινες. Κάτσε ρε, τώρα τραγουδάει αυτός. Τις άλλαχτες όρμες που δεν κάτσανε φρόνιμες. Πιο μικρές, πιο μεγάλες, άλλες κι άλλες δασκάλες. Που ανεβαίνουν τις σκάλες. Δύο τα σκαλιά, μέσα 2 τσαπανιά. Είναι η μάχη γιατρικά που σου δάει τη σκαλιά. Και στη φωνιά αστεία, καταλαβαίνω καλά. Ανέβηκε το επίπεδο σε αυτό εδώ το γήπεδο μου. Ψάχνεις για καλύτερα αστεία. Ανέβηκε σε χρόνο αλήφωτο. Έπασες στην ελληνικά. Γυναίκες τριγύρω πολλές, πάρα πολλές, αλλά ποτέ δεν είναι αρκετές. Είναι το σήμερα, το αύριο και το χθες με τη ζωή σου μόνο αυτές. Γυναίκες τριγύρω πολλές, πάρα πολλές, αλλά ποτέ δεν είναι αρκετές. Είναι το σήμερα, το αύριο και το χθες με τη ζωή σου μόνο αυτές. Για πάλι το Μέρες πριν από το εμπρίτο, στην εξέδρα μόνο ζήτω. Έχω βρει όλους τους τρόπους επιτέλους να μην πλήγω. Είναι ότι είναι στη ζωή μου παλαία. Συνάντηση γιγάντων στο μικρόφωνο μοιραία. Ησυχία! Το μάθημα αρχίζει φιξιονικό. Ποδόνεις μέσα, αρχιστάς κάτω τζονίτο. Καλή πολύ πολλά να έτσι κάνει το φρενό. Νίκος λέγεται μάλακα Νίκος Νίκος. Απρέν το μικρόφωνο, τι είναι για λέξεις. Μιχάλης, Ρίκο, Μινούς και DJS. Οι γυναίκες που ποτέ δεν είναι αρκετές. Γυναίκες που είναι πολλές, πάρα πολλές, αλλά ποτέ δεν είναι αρκετές. Τραβερό! Το αύριο και δεν θέλεις μόνο αυτές.
και μόνο αυτό. Πολύ ωραία, ευχαριστούμε το group going Να ακούγεται μαλάκα. με την Κριτική Επιτροπή. Λοιπόν, θα παρακαλούσα πολύ τον κύριο Μποφίλιο να μας πει τη βαθμολογία του για τον group going Δεν πάρω. Λοιπόν, σκηνική παρουσία και τραγούδι. Σας ευχαριστώ πολύ κύριε Δημοστή. Δεν το πιστεύω. Ήσασταν άθλοι. Αγάμισε. Πώς γίνεται να κυκλοφορείτε έξω εσείς. Εσύ πώς κυκλοφορεί μου αλήθεια. Ρε χοντρέ εμένα πράγμα. Επειδή θέλω να είμαι πάρα πολύ επικής σαν πρώτη μέρα, σας βάζω 4. Σκηνική παρουσία και άλλο ένα 4 στο τραγούδι. Σωστό Ευχαριστώ πολύ. Εγώ ευχαριστώ τον κύριο Μποφίλιο Ξινάκη. Λοιπόν, εγώ έχω να πω ότι τα παιδιά τραγούσαν εξαιρετικά. Δηλαδή, αν εξαιρέσει το τραγούδι, τους στίχους και τη σκηνική παρουσία ήταν μια χαρά. Λοιπόν, κύριε Ξινάκη, εσείς μάλλον είστε άθλιος, έχω να πω, γιατί δεν μου αρέσει καθόλου... Δεν το πιστεύω, Ένα γιατρό λίγο γρήγορα. Κύριε Καπόλη, θα προτιμούσα να αποφέρετε λίγο Μην τραβάς το μαλακαλό. το φιλί της ζωής. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε. Το παιδί γενικά. Θα μπορούσα να συνεχίσω ότι κάνω μια προσπάθεια. Θα βγουν έξω στους ορίστες. Πάλι μια καλή δουλειά. Συνεχίζουμε βέβαια με την άποψη του Ματζούρα που θα μας πει τη δική του βαθμολογία. Σηκώστε παρακαλώ πολύ. Αδερφή εμένα. Σιγά μην τα πατήσεις. Έλα κύριε Ματζούρα, πει τη βαθμολογία σας παρακαλώ. Σκηνική παρουσία και τραγούδι. Άξινος. Ρουμπογάλα. Το ψινάκι λέω. Έχουμε το κοινό. Δεν μπορώ έτσι. Τον κόλλο σου. Παρακαλώ πολύ βαθμολογία σας. Λοιπόν, εγώ αντίθετη άποψη με το... Άξινος. με τον κύριο Ξινάκη. αγαπητό παρουσιαστή. Μεγάλα που βάλατε μέσα ρε. Πού τραβάτε κύριε καμεραμάν. Και τον κύριο Ψινάκη Αλφα, τον κύριο Γιάννη Μποφίλιο. Τα παιδιά ήταν εξαιρετικά πιστεύω. Έχουνε προοπτική. Θα πάτε μπροστά. Πίσω. Αλλά θα κάνετε. Πού τραβάτε ηλικία, αυτός μιλάει. Ρε μαλάκα Σταύρο. Τι μαλάκας που είναι. Καπολί, μαλάκα. Έλα, κοίτα με εδώ. Είσαι περίφερος στα Για να περάσω λίγο ησυχία παρακαλώ. Ησυχία παρακαλώ. Πες την βαθμολογία. Όπως μου είπε πριν, τα παιδιά έχουν προοπτική. Θα πάνε μπροστά. Μπράβο παιδιά. Μπράβο Γιώργη. Και όλα γενικά. Με ειδοποιούμε την παραγωγή να συνεχίσουμε το πρόγραμμα μας παρακαλώ. Πλάκα θα σε έκανα. Με συγχωρείτε κύριε Ματζούρα, αλλά η παραγωγή με πιέζει να τελειώνει λίγο γρήγορα την βαθμολογία σας γιατί υπάρχει τηλεοπτικός χρόνος. Στα αρχίδια μου. Μην τα πατήσεις πρόσεχε. Θα πάρετε. Δεν έχει μπαταρία φωτογραφία, δεν τελειώνει. Σκηνική παρουσία 3. Και 3 αρχίδια. Τι βάλετε Πάτε 6 3. Τα 3 του καλά μετά. Ωραία. Πού τραβάς. Κύριε μαθητή. Δεν μπορώ, εγώ Κύριε μαθητή της Ακαδημίας. Καθίστε αυτή τη στιγμή κάτω. Έχω μια ένταση. Θα αποβληθείτε. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Εγώ δεν πάει άλλο. Ο κύριος Ψινάκης θα παρακαλούσε